Σήμερα είναι ιδιαίτερη μέρα. Όπως ξέρετε, ψάχναμε πολύ καιρό να βρούμε ένα έβυχο και επαρκές όνομα για την ομάδα μας. Μετά από πολλή σκέψη κατέληξα στο όνομα Άλπης. Άλπης. Ναι, Άλπης. Μαρία, έχεις χτυπήσει πολύ άσχημα. Οι πιθανότητες να πεθάνεις είναι μεγάλες. Αν σου έλεγα τώρα να διαλέξεις έναν ηθοποιό, ποιο θα έλεγες? Με κάτι πιο pop. Έτσι και μου ξαναυψώσει τη φωνή, θα πάρω μια κορίνα και θα σου σπάσω το κεφάλι. Κοπέλα με το αυτοκινηστικό βελτιώνεται πολύ. Και οι γιατροί λένε ότι έχει ξεπεράσει τον κίνδυνο. Μιλάνε για θαύμα. Το πορτοφόλι που έχει θήκη για φωτογραφίες. Κρίμα.